Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την σημερινή σας παρουσία. Να χαιρετήσω ιδιαίτερα τον Δήμαρχο Σοφίου που μας κάνει την τιμή και παρευρίσκεται μαζί μας. Να χαιρετήσω τον Πρόεδρο του Συνεταιρισμού της Οριστιάδας, τον αγαπητό Λάπη, που είναι ιδιαίτερη χαρά μας που βρίσκεται εδώ. Όπως και ολόκληρο το team, τον Γενικό Διευθυντή τον Ρανούση, ολόκληρο το team, τους συναδέλφους, τους γεωπόνους που μας τιμήσανε την παρουσία τους. Είναι ιδιαίτερη χαρά που σας βλέπουμε εδώ πέρα και η ιδιαίτερη χαρά που έχουμε και μια εξαιρετική συνεργασία μαζί σας. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους αγαπητούς συναδέλφους που μας τίμησαν με την παρουσία τους, τους φοιτητές φυσικά που ήρθαν και πιστεύω ότι δεν θα χάσουν από τη σημερινή ημερίδα. Βέβαια οι φοιτητές ως νέα παιδιά, ξέρετε, το λέω για τους μεγαλύτερους για μας που είμαστε λίγο μεγαλύτεροι, καθυστερούν λίγο μέχρι να μπουν στο πνεύμα, να ξεκινήσουν και νέα παιδιά. Έχουν και άλλους βιορυθμούς αυτοί, δεν είναι σαν εμάς που ξυπνάμε από τα άγρια χαράματα, έτσι οπότε δικαιολογούνται. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους τους αγαπητούς συνεργάτες που είναι εδώ πέρα και για την δουλειά που κάναμε όλο αυτό το διάστημα και ιδιαίτερα να ευχαριστήσω την κυρία Μερεμέτη από το Υπουργείο, όπου είστε σήμερα και θα μας κάνει μια πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία σχετικά με το αντικείμενο το οποίο διαπραγματεύεται η σημερινή ημερίδα. Στη σημερινή λοιπόν ημερίδα θα μιλήσουμε για την κάναβη, την βιομηχανική κάναβη, γιατί όπως όλοι ξέρουμε, η κάναβη είναι δύο ειδών, είναι η βιομηχανική και η φαρμακευτική. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για την βιομηχανική κάναβη, στα πλαίσια ενός έργου, το οποίο εκπονήσαμε οι εταίροι που βλέπετε εδώ στο πάνελ και το οποίο το ονομάσαμε καναβοτύχερο ή καναβοτυχερό, γιατί είναι και τυχερό, πήγε καλά το φράγμα. Είναι μια επιχειρησιακή ομάδα η οποία αποτελούνταν από το συντονιστή φορέα τον Αγροτικό Συνεταιρισμό Σουφιώτικα και Λάρια, από όπου προέρχεται και η συντονίστρια του έργου, η κυρία Δώρα Τζιβάρα, η οποία σημειωτέων είναι και δικιά μας φοιτήτρια απόφοιτη του τμήματος και γι' αυτό είναι ιδιαίτερη χαρά που συνεργαστήκαμε μαζί και είναι και παράδειγμα προς μίμηση στα παιδιά εκεί πάνω, στους νέους φοιτητές μας, ότι και εσείς μια μέρα μπορείτε να συμμετέχετε σε τέτοιου είδους έργα, σε τέτοιες δραστηριότητες και να συντονίζετε με επιτυχία τέτοιου είδους προγράμματα. Από τα Σουφιώτικα και Λάρια είναι μαζί μας και ο Διευθυντής, ο Γενικός Διευθυντής, ο κ. Γρηγοριάδης, τον οποίο πρέπει να ευχαριστήσω και αυτόν ιδιαίτερα γιατί ήταν η ψυχή του προγράμματος, με την έννοια ότι ήταν ο άνθρωπος που έδινε λύση σε ό,τι προβλήματα δημιουργήθηκαν. Ένας πρακτικός άνθρωπος που δεν άφηνε τίποτα να πέσει, να είναι στην τύχη του. Στην ομάδα επίσης συμμετέχει ο Εργό Δήμητρα, που εκπροσωπείται εδώ από την κυρία Τσαλίκη, την κυρία Ελένη Τσαλίκη, συνάδελφο ερευνήτρια στον Εργό Δήμητρα, με πολλά χρόνια εμπλοκής στο αντικείμενο της κάναβης, ξέρει πάρα πολύ καλά αυτού του γνωστικού αντικειμένου, οπότε ήταν τιμή μας και χαρά μας που συμμετείχε στην ομάδα και που συνεργαστήκαμε. Επίσης στην ομάδα συμμετείχε η Κιλσέπ Θεογέννης από το Τυχερό, με εκπρόσωπό της εδώ σήμερα, τον κύριο Δέλογο που είναι δίπλα μου, και είχαμε μια καλή συνεργασία και το ευχαριστούμε γι' αυτό. Φυσικά το Τμήμα Αγροτικής Ανάπτυξης, στο οποίο συμμετείχαμε ο κύριος Δαμαλάς, ο συνάδελφος, ο κύριος Φωτιάδης και εγώ, και επίσης εμπλέξαμε, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, μέσα σε αυτή τη διαδικασία του προγράμματος και προπτυχιακούς φοιτητές, οι οποίοι εκπώνησαν την προπτυχιακή τους διατριβή στα έργα αυτά τα οποία εκπονήσαμε. Και φυσικά είχαμε στην ομάδα του έργου αγρότες τόσο από την περιοχή του Εύρου, από τις Φέρες και από το Τυχερό, όσο και από την περιοχή των Σερών. Ο τίτλος του έργου είναι «Βελτιστοποίηση της άρδευσης στην καλλιέργεια βιομηχανικής κάναβης στην Κεντρική Μακεδονία και Θράκη για μειωμένη περιεκτικότητα σε τετραϊδροκαναβινόλη και αύξηση της διατροφικής αξίας του παραγόμενου καναβέλαιου». Θα δείτε ακριβώς σε τι αφορά από τις ομιλίες που θα ακολουθήσουμε στη συνέχεια. Εγώ ήθελα να δώσω έμφαση για άλλη μια φορά στο ότι ασχοληθήκαμε με ένα θέμα που έχει κατευθείαν εφαρμογή στον πρωτογενή τομέα, που ακουμπά τον αγρότη, τον παραγωγό της περιοχής μας, το ότι είχαμε εξαιρετική συνεργασία όλοι οι φορείς, οι ερευνητικοί
και οι τοπικοί φορείς, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, και βέβαια σε όλη αυτή τη διαδικασία είχαν εμπλοκή και οι φοιτητές μας, είτε αυτοί που συμμετείχαν απευθείας στο έργο, είτε αυτοί οι οποίοι θα ακούσουν τα αποτελέσματα του έργου, όχι μόνο σήμερα, αλλά σε όλη τη διάρκεια των μαθημάτων που κάνουμε στα πλαίσια του Εργαστηρίου Γεωργίας που ασχολείται με φυτά μεγάλης καλλιέργειας. Η κάναβη ως βιομηχανικό φυτό ανήκει στα φυτά μεγάλης καλλιέργειας και ως βιομηχανικό φυτό, όπως λέμε, είναι φυτό το οποίο για να φτάσει στο τελικό αποδέκτη το προϊόν το οποίο παράγεται από αυτό το φυτό θα πρέπει να έχει εμπλοκή μια ενδιάμεση βιομηχανική τροποντινά επιχείρηση ή διαδικασία. Υπό αυτή την έννοια, για να μπορέσει ο αγρότης να υποφεληθεί περαιτέρω και περισσότερο, καλό είναι να υπάρχει και μια μεταποιητική μονάδα, έτσι ώστε να κερδίζει σε περισσότερο προστιθέμενη αξία. Θα έχουμε όμως την ευκαιρία τέτοιου είδους θέματα να τα ακούσετε στη συνέχεια και να τα αναπτύξουμε. Για να μην καθυστερώ περισσότερο, αφού σας ευχαριστήσω ξανά για την παρουσία σας, να καλέσω στο βήμα τον κύριο Νίκο Γρηγοριάδη, Γενικό Διευθυντή του Δασοπιών Καρακελάκου, για να μας πει και αυτός δύο λόγια για το έργο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ κύριε καθηγητά. Αντιδήμαρχε, Πρόεδρε, συνάδελφοι από το Συντηρητικό Κίνημα, αγαπητοί φοιτητές, έχει αγκυλώσεις ο νόμος στο κομμάτι της επεξεργασίας, της φύτευσης, της αντιδότησης της βιομηχανικής κάναβης. Έχει πολλές δυσκολίες και τις αντιμετωπίσαμε και τις συναντήσαμε κατά τη διαδικασία της έγκρισης αδειοδότησης. Δυστυχώς είμαστε πολύ πίσω. Η κάναβη βιομηχανική μπορεί να παράγει πάνω από 20.000 υποπροϊόντα αξιοποιήσιμα με απότερο σκοπό το κέρδος. Υπάρχουν και οικονομικά υλικά φτιαγμένα από την ίνα της κάναβης και πολλά άλλα, αλλά αυτά είναι επιστημονικά, θα σας τα πούνε οι άνθρωποι που ασχολήθηκαν με αυτό. Εγώ ήθελα να επισημάνω ότι είχα την τύχη να συνεργαστώ με αξιόλογους ανθρώπους σε όλα τα τμήματα. Από το Υπουργείο, την κυρία Μερβέτη, που είναι η διευθύντρια στο μέτρο 16 στον φορέα ελέγχου και πιστοποίησης και πληρωμών, να το πω έτσι, που απότερο σκοπός είναι και οι δαπάνες που δημιουργούνται ώστε να καλυφθούν. Από το Πανεπιστήμιο που είχαμε τον κύριο Κουτούρμπα, ένας καταπληκτικός άνθρωπος πάνω απ' όλα και καθηγητής και επιστήμονας, που έχει τον τρόπο να προσεγγίζει τους παραγωγούς και τους δίνει λύσεις. Θεωρώ, Πρόεδρε, ότι είστε πολύ τυχεροί που έχετε δίπλα σας ένα τέτοιο πανεπιστήμιο και θεωρώ ότι πρέπει να το αξιοποιήσετε. Μάλλον να σας το πω, Μάικ, εκμεταλλευτείτε το. Θα σας βοηθήσει πολύ γιατί το έχουμε ανάγκη. Έχετε αρκετούς γεωπόνους που πρέπει να συνεργαστούν και ξέρω ότι συνεργάζονται και να δώσουν νέες ιδέες και οι νέοι αυριανοί γεωπόνοι να δώσουν νέες ιδέες στους παραγωγούς, να δώσουν πιο δυναμικές καλλιέργειες. Γιατί απότερο σκοπός όλη την εργασία με τη φύση, κακά τα ψέματα, είναι το κέρδος. Και αυτό το όφελος σε κάποιες κλασικές παραγωγές που τις βιώνουμε καθημερινά, με το βαβάκι στα 40 λεπτά, το σκληρό σιτάρι στα 26, καταλαβαίνετε ότι δημιουργούν τεράστιες δυσκολίες. Ένα κομμάτι το οποίο ήθελα να σας αναφέρω για την βιομηχανική κάναβη είναι ότι καθημερινά διαβάζοντας βρίσκουμε και κάτι καινούργιο που ωφέλει σαν παραγωγή. Να σας πω ότι η δημιουργία πρώτης ύλης για χαρτί από το βλαστό της κάναβης έχει τη δυνατότητα 7 φορές να ανακυκλωθεί, όταν τα σημερινά είναι στις 3 φορές. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι απολαμβάνεται μια εμπορική δυναμική και για πολλά καθημερινά και γνωστά προϊόντα που χρησιμοποιούμε. Εγώ ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Μεριμέτη που ήρθε από την Αθήνα. Ήθελα να ευχαριστήσω την Ελένη την Τζαλίκη, τον άνθρωπο, τη διευθύντρια στο εγώ Δήμητρα στο ελληνικό κομμάτι, που είναι ο άνθρωπος ο οποίος μας κατεύθυνε και μας έδινε τα αποτελέσματα μετά από ελέγχους που κάνανε, αν είμαστε μέσα στα πλαίσια. Γιατί όταν ξεκινήσαμε το πρόγραμμα, η ουσία, η ναρκωτική ουσία, γιατί είναι παρεξηγημένο το προϊόν της κάναβης, να ήταν κάτω από 0,2%. Κατά τη διάρκεια της εξέλιξης του προγράμματος, άλλαξε η ευρωπαϊκή νομοθεσία και πήγε στο 0,3%. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ακόμη στο κομμάτι αυτό ψαχνόμαστε και σαν Ευρώπη, όχι μόνο σαν Ελλάδα.
το πιο βασικό από όλο ότι σαν ομάδα, με τη γεωπόνο μας, την κυρία Τζιβάρα, που ήταν η υπεύθυνη συντονίστρια του προγράμματος, με τους παραγωγούς μας, οι οποίοι παρόλες τις δυσκολίες τους και τις πιέσεις μας, γιατί τις απαιτούσε το πρόγραμμα, ακολουθήσανε τα βήματα και φέρνανε μετά από έλεγχο της κυρίας Τσαλίκη και του ΕΛΓΟ την ουσία αυτή κάτω από τα ποσοστά που μας επέτρεπε η νομοθεσία. Δεν πηγαίναμε προς καταστροφή της καλλιέργειας, γιατί παίζει και αυτό το σενάριο. Και πολλά άλλα τα οποία δεν είναι δική μου δουλειά, θα πούνε οι ομιλητές αργότερα. Κλείνοντας λοιπόν και φτάνοντας στα 2 χρόνια σε αυτή την προσπάθεια που κάναμε όλοι μαζί, σας ευχαριστώ για την παρουσία σας. Ευχαριστώ όλους αυτούς τους ανθρώπους που γνωρίσαμε και συνεργαστήκαμε τα 2 αυτά χρόνια και ετοιμάζουμε καινούργιες προτάσεις, κύριε Μερεβέτη, να ξέρετε, για ανάγκες που δημιουργούνται στην περιοχή μας, γιατί έχει αλλάξει το μικροκλίμα της περιοχής μετά τις μεγάλες φωτιές που είχαμε πριν από 2 χρόνια, με αποτέλεσμα να δημιουργείται ένα κομικό πεδίο τέτοιο που να αλλάζει πολύ πιο εύκολα πλέον στα αποτελέσματα της συγκομιδής των προϊόντων που είχαμε μάθει όλα αυτά τα χρόνια. Σας ευχαριστώ και πάλι. Καλή παρακολούθηση και μεγάλη μέρα. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Γρηγοριάδη. Να περάσουμε στην επιστημονικά υπεύθυνη του έργου, την κυρία Δώρα Τσιμπάρα, η οποία θα μας παρουσιάσει το έργο αυτό το οποίο μιλάμε σήμερα. Λοιπόν, σας καλημερίζω και εγώ με την σειρά μου. Σας ευχαριστώ που μας τιμήσατε όλους με την παρουσία σας. Πρώτη φορά βρίσκομαι σε αυτό το αμφιθέατρο ως μιλήτρια. Μέχρι τώρα ήμουν ως φοιτήτρια και μεταπτυχιακή φοιτήτρια και είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μένα αυτό. Λοιπόν, θα σας παρουσιάσω με λίγα λόγια, απλά και κατανοητά, το έργο μας, το τι κάναμε αυτά τα 2 χρόνια στο Καναβατήχερο. Το Καναβατήχερο αποτελεί ένα έργο το οποίο εντάσσεται στα πλαίσια του μέτρου 16 του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης 2014-2020. Ο τίτλος είναι «Βελτιστοποίηση της άρδευσης στην καλλιέργεια της βιομηχανικής κάναβης στην Κεντρική Μακεδονία και Θράκη, για βελτιωμένη περιεκτικότητα στο πετρελαιοκαναβουνόλι και αύξηση της διατροφικής αξίας του παραγόμενου καναβέλι». Ξεκινώντας, θα κάνω μια μικρή αναδρομή στην καλλιέργεια της βιομηχανικής κάναβης στις περιοχές του έργου. Τα πρώτα στοιχεία που έχουμε αφορούν κυρίως τη δεκαετία του 1930 και μας έρχονται από την περιοχή του Σουφλίου, όπου υπάρχουν στοιχεία ότι η παραγωγή εκείνης της περιοχής, εκτός από κτηνοτροφικά φυτά και άλλες καλλιέργειες, καλλιεργούσαν και βιομηχανική κάναβη. Με το πέρας των ετών, βέβαια, η καλλιέργεια αυτή μειώθηκε μέχρι που εξαφανίστηκε. Η επόμενη προσπάθεια από παραγωγούς του Κεντρικού Εύρου για την καλλιέργεια της βιομηχανικής κάναβης έγινε γύρω στο 2016, όπου ξεκίνησαν και οι πρώτες αδειοδοτήσεις για τη συγκεκριμένη καλλιέργεια από μια ομάδα παραγωγών στην περιοχή του Τυχερού, όπου ξεκίνησαν να καλλιεργούν την βιομηχανική κάναβη κατά τα έτη 2016, 2017 και 2018. Γινόταν μια συντονισμένη προσπάθεια και κατάφεραν και παρήγαγαν και καναβέλαιο. Την διαδικασία όλη οργάνωσε η ΚΝΙΣΕΠ της περιοχής, η ΚΝΙΣΕΠ Θεογέννη, με μεγάλη επιτυχία. Σε όλη αυτή την προσπάθεια, αξιόλογη και πολύ σημαντική ήταν η βοήθεια της ερευνήτριας της κυρίας Ελένης Τσαλίκη από το Ινστιτούτο Γεωργικών Ερευνών του ΕΛΓΟ Δήμητρα, η οποία βάσει των γνώσεων και τις εμπειρίες που είχε πάνω στην καλλιέργεια της βιομηχανικής κάναβης, επισκεπτόταν συχνά τους πειραματικούς αγρότες της περιοχής και προσέφερε πολύτιμες συμβουλές στους. Οπότε δημιουργήθηκε η ανάγκη για μια περαιτέρω μεταφορά γνώσεων και έρευνας για την αξιολόγηση και την εξέλιξη της καλλιέργειας αυτή στην περιοχή του Εύρου και γενικότερα στην Βόρεια Ελλάδα. Διάφοροι ερευνητικοί φορείς εξέφρασαν ενδιαφέρον, όπως το Ινστιτούτο του ΕΛΓΟ Δήμητρα, το Τμήμα Αγροτικής Ανάπτυξης του Δημοτικού Πανεπιστημίου Θράκης. Οπότε είχαμε την ευκαιρία μέσω της προκήρυξης του μέτρου 16 συνεργασία επιχειρησιακών ομάδων
και φτιάξαμε μια επιχειρησιακή ομάδα με το όνομα Καναβοτίχερο. Γιατί ονομάσαμε έτσι το έργο μας? Γιατί πέραν το ότι η κάναβη θεωρείται τυχερό φυτό, λόγω των ευεργετικών ιδιοτήτων που όλοι γνωρίζετε, η επανεκκίνηση της καλλιέργειας στην περιοχή μας ξεκίνησε από το τυχερό. Είναι Κομμόπολη στο Δήμο Σουφλίου, του Κεντρικού Εύρου, και πολλά μέλη από την επιχειρησιακή ομάδα έχουν έδρα σε αυτό. Οπότε και το ονομάσαμε Καναβοτίχερο. Τα μέλη της επιχειρησιακής ομάδας αποτελούνται από τον Αγροτικό Συνεταιρισμό Σκιές Ποιότητα και Λάγια Μέτρα την Αλεξανδρούπολη, το Ινστιτούτο Γενετικής Βελτίωσης και Εξωγενετικών Πόρων του ΕΛΓΟ Δήμητρα, το Τμήμα Αγροτικής Ανάπτυξης του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Νητράκης, η Κινσέφ Θεογέννης και παραγωγούς από το Τυχερό, τις Πέρες και το νομό Σερών, συγκεκριμένα από τη Σκοτούσα. Ο πρωταρχικός στόχος του έργου είναι η ενδυνάμωση της καλλιέργειας της βιομηχανικής κάναβης στην περιοχή μας, ως μια εναλλακτική καλλιέργεια η οποία θα έχει τη δυνατότητα να προσαρμόζεται στις εδαφοκλιματικές συνθήκες της περιοχής. Οπότε, τι προσπαθήσαμε να κάνουμε στους πειραματικούς αγρούς μας? Να ελέγξουμε την περιεκτικότητα των φυτών σε τετραχλωροκαναβινόλη, την λεγόμενη THC ουσία, μέσω της παρακολούθησης της υγρασίας του εδάφους, ανάλογα με τις ανάγκες της καλλιέργειας των φυτών σε νερό. Τοποθετήσαμε κάποια συγκεκριμένα όργανα, τα λεγόμενα τεσσιόμετρα, και παρακολουθούσαμε την ανάγκη που έχουν τα φυτά σε νερό και με αυτόν τον τρόπο ρυθμίζαμε την άνδρευση. Εκτός από αυτό, η μελέτη της διατροφικής αξίας του παραγόμενου καναβέλαιου είναι πολύ σημαντική, ήταν ένα σημαντικό στοίχημα για εμάς. Την περιεκτικότητά του σε λιπαρά οξέα, την μελέτη της οξύτητάς του, έτσι ώστε να μπορεί να υιοθετηθεί και από ένα ευρύ φάσμα καταναλωτών στα πλαίσια της υγιεινής διατροφής. Η απόφαση ένταξης του έργου ήρθε στις 22 Φεβρουαρίου του 2023 και η περίοδος υλοποίησής του ξεκίνησε από το Σεπτέμβριο του 2022 μέχρι και τώρα. Έχουμε δύο καλλιεργητικές περιόδους που αφορούν το έργο. Η μία είχε έναρξη το Μάιο του 2023, όπου επιλέχθηκαν 5 πειραματικοί αγροί, 3 στο νομό Εύρου, Τυχερό και Πέρες, και 2 στο νομό Σερών, στην περιοχή της Σκοτούσας. Συνολική έκταση ετησίως είναι τα 25 στρέμματα. Η δεύτερη καλλιεργητική αφορά στο Μάιο του 2024, όπου επιλέχθηκαν επίσης αντίστοιχης έκτασης πειραματικοί αγροί στις ίδιες περιοχές, και στο νομό Εύρου και στο νομό Σερών. Οι ποικιλίες οι οποίες επιλέχθηκαν για το έργο μας είναι η Τεντόρα 17 και η Πέριμο. Αυτές προτάθηκαν μετά από μελέτη που έγινε στα εργαστήρια του ΕΛΓΟ Δήμητρα, έτσι ώστε να έχουν κάποια καλή προσαρμοστικότητα και απόδοση στην περιοχή μας, γιατί, όπως είπαμε, είχαν γίνει και παλαιότερα κάποιες πειραματικές προσπάθειες. Και η προμήθεια και η διαδικασία της αδειοδότησης έγινε από το συντονιστή φορέα των Άσκησης Ποιότητα και Λάγια. Σύμφωνα φυσικά με την ισχύουσα νομοθεσία, όλοι οι έτεροι παραγωγοί ακολούθησαν την προβλεπόμενη διαδικασία βάσει της νομοθεσίας στα τμήματα αγροτικής ανάπτυξης, στα ΤΑΕ της περιοχής τους, έτσι ώστε να μπορέσουν να διαδοτηθούν για τη συγκεκριμένη καλλιέργεια. Ο φάκελος που υποβάλλει ένας ο οποίος ενδιαφέρεται να καλλιεργήσει τη βιομηχανική κάναβη έχει ως υποχρέωση και την σύναψη με σύμβαση εταιρείας διάθεσης του προϊόντος. Είναι υποχρεωτικό, αν δεν την έχει κατά τη διαδικασία της αίτησης, να την προσκομίσει σε διάστημα 6 μηνών. Συνοπτικά, οι ενότητες εργασίας του έργου μας αφορούν η πρώτη ενότητα την επιλογή αγρών και καλλιεργούμενων ποικιλιών, ο σχεδιασμός της καλλιέργειας και προετοιμασία των πειραματικών αγρών, η ενημέρωση των συμμετοχόντων αγροτών από τον συντονιστή φορέα για τις μεθόδους καλλιεργητικής κάναβης. Η δεύτερη ενότητα εργασίας αφορά την καλλιέργεια, τη διαδικασία όλη της καλλιέργειας της κάναβης για την παραγωγή σπόρου και του καναβέλου. Η τρίτη ενότητα, στην οποία βρισκόμαστε τώρα, είναι η αξιολόγηση και η διάρκεια των αποτελεσμάτων του έργου. Οι ημερομηνίες χωράς, υπήρχε μια διακύμανση
Σε αυτό δεν είναι ακριβώς οι ίδιες ημερομηνίες όπου σπάχτηκαν όλοι οι πειραματικοί αγροί. Ξεκινούσαμε από τα μέσα Ιουνίου, φτάσαμε μέχρι και από τα μέσα Μαΐου μέχρι και τα μέσα Ιουνίου, ανάλογα με τον καιρό και τις συνθήκες που επικρατούσαν. Ο σπόρος που χρησιμοποιήσαμε, η ποσότητα ήταν γύρω στα 1,5 με 2 κιλά αναστρέμμα και η σπορά έγινε με πνευματικές μηχανές. Σας δείχνω κάποιες εικόνες από τις συσκευασίες, πώς ήταν οι σπόροι και από τη διαδικασία της σποράς τον Μάιο. Καθ' όλη τη διάρκεια της εξέλιξης της καλλιέργειας, γινόταν από τους γεωπόνους του έργου, του Πανεπιστημίου και φυσικά από τις επισκέψεις των αντίστοιχων επιστημονικά υπευθύνων του εγώ Δήμητρα, καταγραφή αναλογικών παρατηρήσεων. Αναφορικά θα σας πω για τις ημερομηνίες σποράς, την ημερομηνία βλάστησης της σπόρου, την ημερομηνία ανθοφορίας, ύψος φυτών και έναρξη ανθοφορίας, ημερομηνία έναρξης και ορίμανσης σπόρων, πάχος βλαστού, ημερομηνία ορίμανσης σπόρων, ημερομηνία και τρόπος συγκομιδής, απόδοση σε σπόρο τα κιλά αναστρέμμα και επιμέτρηση των καναβινοειδών. Όλα αυτά τα στοιχεία αναπεκτά διαστήματα συγκεντρωνόταν και ελεγχόταν από το εργαστήριο και του Πανεπιστημίου εδώ και του Ελγοδήμητρα. Οι δακτυλολογικές αναλύσεις, οι οποίες γινόταν στους πειραματικούς αγρούς κάθε χρόνο πριν τη σπορά, μας βοήθησαν έτσι ώστε να προτείνουμε στους παραγωγούς τις λιπάνσεις, τις σκευάσματα που θα ρίξουμε στο χωράφι. Εδώ βλέπετε κάποια τα αποτελέσματα, αναπράγματες, πεχά, μηχανική σύσταση, άμμος ή άγγελος, αποτιμότητα. Εδώ είναι τώρα κάποιες φωτογραφίες που θα σας παρουσιάσω από όλη την εξέλιξη της καλλιέργειας. Αυτή η φωτογραφία παίρνονται μικρά τακτικά, είναι περίπου 20 με 25 ημερών και ήταν και μια αρκετά προχωρημένη εκεί. Βλέπετε πλάκο που είχε στο παράθυρο. Εδώ βλέπετε ένα φυτό το οποίο έχει αρχίσει να αναπτύσσεται σε καλή ανάπτυξη. Αυτά είναι από την περιοχή των Φερών. Εδώ επίσης οι πρώτες μέρες της καλλιέργειας στους πειραματικούς αγρούς της Σέρρες, στη Σκοτούσα. Εδώ εντάξει φαίνεται είναι πιο ωραία τα φυτά. Και εδώ επίσης φαίνεται και η γαμγή σπορά της καλλιέργειας. Το φυτό. Εδώ είναι περίπου ενός μήνα των 30 ημερών του φυτά. Εδώ στην περιοχή των Φερών, περίπου 2 μήνες μετά τη σπορά είναι αυτή η φωτογραφία. Εδώ σε πλήρη ανάπτυξη, δεξιά είναι η Φεδρόποδα και αριστερά είναι η Πέριμο. Ξεπερνάνε τα 2 μέτρα σε ύψος οι πίεση εδώ. Εδώ ήταν τον Ιούλιο και όταν το καλοκαίρι του 23 και το 24 είχαμε λίγο έτσι, δεν ήταν τόσο τεχνημένη η ανάπτυξη των φυτών. Εδώ κάνετε και ποτίζεται. Εδώ αυτά τα φυτά είναι περίπου 2 μήνες μετά την σπορά. Τοποθέτηση των οργάνων, των δασιόμετρων για την παρακολούθηση της υγρασίας του εδάφους. Και εδώ κάποιες φωτογραφίες από την επίβλεψη από τους τοπώνους της ομάδας έργου και δειγματοληψίες και το KPL, το ΤΑΕ, έτσι που θα ονομαστεί, ερχόταν και έκαναν δείγμα από τις καλλιέργειες για να παρακολουθούν την ουσία να μην ξεπεράσει το 0,2%, γιατί στην περίπτωση αυτή είναι υποχρεωτική μετά η καταστροφή της φυτείας. Και εδώ είναι από επισκέψεις της κυρίας Ταΐκη και του κ. Κουτρούβα στο Τυχερό. Βλέπετε πόσο φυλά είναι το φυτά. Η συγκομιδή ξεκίνησε από τα μέσα Σεπτεμβρίου και στην περιοχή των Σερών είχε φτάσει αρχές Νοέμβρη να γίνει. Με αλλονιστική μηχανή λιάμφωση πυρών υπήρχε αρκετή απώλεια στην ποσότητα του σπόρου που συντονίστηκε. Και εδώ βλέπετε κάποιες φωτογραφίες πάλι από ημέρες συγκομιδής. Είχε αέρα και ένταση σχετικά. Είχε πολύ αέρα, δεν είναι στο 15 Σεπτέμβρη ήταν αυτό. Αυτό βέβαια φυσικά τηλεορίστηκε ο σπόρος αρκετές φορές μέχρι να πάει
απόσταση. Στον πίνακα αυτό βλέπετε τα αποτελέσματα της THC ουσίας. Όπως θα δείτε στην πρώτη στήλη, σε όλους τους πειραματικούς αλγούς είναι κάτω από το 0,3% και των καναβινοειδών. Θα σας μιλήσει η κυρία Τσαλίκη να τα έχει αυτά περισσότερα. Ανάλογα με την ποικιλία παίρνεται ο παραγωγός και δίπλα ποια ποικιλία είχε στο χωράφι του. Είναι όλοι δηλαδή γύρω στο 0,14, 12 μέχρι 0,14 το υψηλότερο. Και εδώ είναι τα αποτελέσματα των αναλύσεων αυτών στοιχεία, αποδείγματα που παίρναμε από φύλλα και φυτά, άζωτο, φόσφορο, κάλυβος, ρεύτιο και άλλα στοιχεία. Πάει τα βλέπετε ανά παραγωγό και ανά είδος ποικιλία, σε φυτά και φύλλα αντίστοιχα. Την διαδικασία της παραγωγής του καναβέλιου την ανέλαβε Άστος Φιώτικα και Λάρια και έγινε με τη μέθοδο της ψυχρής έκτησης σε εργαστήριο της περιοχής. Κάποιες αναλύσεις έχουν ολοκληρωθεί που αφορούν την οξύτητα του καναβέλιου από τον Λιγοδήμητρα και κάποιες άλλες συνεχίζονται ακόμη. Μπορείτε να μας βρείτε στην ιστοσελίδα μας, καναβοτίχερο.gr και στο Facebook με ελληνικούς χαρακτήρες καναβοτίχερο. Και κάποια κλάδια έχουμε και έξω στην είσοδο που παρουσιάζουν την πορεία και την εξέλιξη του έργου ως τώρα. Και θα σας παρουσιάσω και ένα μικρό απόσπασμα από την πρώτη μερίδα διάθεσης του έργου που κάναμε τον Ιούλιο του 2024 στο εγκαταστάσιο. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Τουβέρα για την παρουσίαση του έργου. Όπως τα είδατε κι εσείς, όταν κάνουμε δουλειά στον αγρό, πειράματα ή οτιδήποτε άλλο, έχουμε να επιλύσουμε και διάφορα προβλήματα. Δεν αναφέρομαι παράδειγμα σε εκείνη τη φωτογραφία ή το βιντεάκι που έλεγε η Δώρα ότι είχε πολύ αέρα τη μέρα, είχαμε πρόβλημα. Έτσι δεν είναι όλα καλά, δεν είναι όλα ρόδινα, έχουμε διάφορα θέματα τα οποία πρέπει να τα επιλύσουμε εκείνη τη στιγμή. Μαθαίναμε το ήταν περιορίσει και την κάρτα. Δηλαδή έχουμε διάφορα θέματα που πρέπει να τα επιλύσουμε.
Λοιπόν, να περάσουμε τώρα στην επόμενη ομιλήτρια, την κυρία Ελένη Τσαλίκη, Διευθύντρια Ερευνών του ΕργΟ Δήμητρα, όπου θα μας παρουσιάσει το θέμα με τίτλο «Καλλιέργεια και αξιολόγηση ποικιλιών βιομηχανικής κάναβης». Καλημέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε που παρεμβρίσκεστε σε αυτή την ημερίδα και χαίρομαι ιδιαιτέρως που θα σας παρουσιάσω και το έργο, τα αποτελέσματα του έργου Κανονίκελο, αλλά και το έργο που κάνει ο ΕργΟ σχετικά με την βιομηχανική κάναβη. Για το έργο τα είπε πάρα πολύ ωραία η κυρία Τζιβάρα, μας παρουσίασε όλους τους εταίρους, τον τίτλο του κτλ. Δεν χρειάζεται να πω κάτι παραπάνω. Θα αναφέρω εδώ την ιστορική αναδρομή της κάναβης, όχι στην περιοχή του Εύρου, αλλά γενικά, ότι η κάναβη σαν φυτό υπάρχουν βραχογραφίες ότι καλλιεργούνταν στην Ταϊβάν τον 10ο αιώνα π.Χ. Επίσης στη Μεσοποταμία, στους πολιτισμούς της Κίνας, της Αιγύπτου υπάρχουν, η αντίστοιχη φωτογραφία φαίνεται που υπάρχει στις πυραμίδες και στα άλλα μνημεία του ελληνικού πολιτισμού. Για την αρχαία Ελλάδα, ο Ηρόδοτος την αναφέρει πρώτη φορά το 450 π.Χ., ο Διοσκουρίδης τον 1ο αιώνα μετά Χριστό, και στην χώρα μας ήταν μια ευρύτερη δεδομένη καλλιέργεια. Στην περιοχή της Μαντινίας υπάρχουν ντοκουμέντα ότι είχε παραγωγή 6.500 τόνους το 1904. Εκτός εδώ στην περιοχή του Εύρου, στην Έδεσα, υπήρχε λειτουργία καναβουργείο μέχρι περίπου τη δεκαετία του 60, αν δεν κάνω λάθος, όπου σταμάτησε η καλλιέργεια και πλέον αυτό το καναβουργείο είχε γίνει μετά εστιατόριο και τώρα είναι απλώς ένα βιομηχανικό μνημείο που μπορεί κάποιος να το επισκεφτεί. Άρα ήταν μια γνωστή καλλιέργεια. Σταμάτησε όμως και επιτράπηκε ξανά η καλλιέργειά της με τις προδιαγραφές της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 2016. Όταν μιλάμε τώρα για κάναβη, μιλάμε για το είδος Cannabis sativa A. Ανήκει στην οικογένεια Cannabaceae και περιλαμβάνει τα υποείδη Sativa και Camphragile και το είδος Ruderalis, που είναι μια πάρα πολύ κοντή, ένα πολύ κοντό υποείδος. Γενικά, η κάναβη είναι ένα ελεύθερο φυτό, δηλαδή οι σπόροι μπορεί να μας δώσουν το λάδι, το καναβέλαιο. Είναι γλωσσικό γιατί περιέχει ίνες οβλαστός, θα το δούμε και αργότερα. Γενικά είναι ένα πολυχρηστικό φυτό με πάρα πολλές χρήσεις. Είναι ετήσιο, αρινής σποράς, είναι η περίοδος τώρα που αρχίζουν οι σπορές μέσα στον Απρίλιο, ανάλογα φυσικά την περιοχή και τον βιολογικό κύκλο της καλλιέργειας. Και οι ποικιλίες, μια που σπουδάζετε τη γεωπόνη, πρέπει να ξέρετε ότι το φυτό έχει δίκες και μόνικες ποικιλίες. Μόνικες ποικιλίες είναι ποικιλίες που στο ίδιο φυτό υπάρχουν και τα αρσενικά και τα θηλυκά άνθη. Ενώ δίκες είναι ποικιλίες που είναι χωριστά τα αρσενικά φυτά και χωριστά τα θηλυκά, όπως βλέπουμε εδώ στη φωτογραφία. Στα αριστερά είναι το αρσενικό φυτό, ενώ κυκλωμένη είναι η θηλυκή ταξιανθία, η οποία έχει τα καναβινοειδή και εκεί γίνεται η γονιμοποίηση και θα μας δώσει και τους σπόρους. Η διαφοροποίηση της χρήσης είναι ανάλογα με την περιεκτικότητα σε ψυχοτρόπο τετραεντεκαναβινόλη. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ελλάδα, για να καλλιεργηθούν οι ποικιλίες που επιτρέπονται να καλλιεργηθούν, πρέπει να έχουν κάτω από 0,3 τετραεντεκαναβινόλη. Η φαρμακευτική κάναβη, η οποία για να καλλιεργηθεί θέλουμε να έχει ψηλά ποσοστά τετραεντεκαναβινόλης, 20 ίσως και 30%. Αλλά μια ποικιλία, όταν ένας αγρός έχει πάνω από 0,3% θα πρέπει να καταστραφεί. Αλλά φυσικά είναι το όριο του 0,3 που υπάρχει. Σε άλλες χώρες της Ευρώπης υπάρχει ίσως και το 1%, θα έχετε ακούσει, στην Τσεχία συγκεκριμένα. Σε κάποιες άλλες το 0,6%. Αλλά το 0,3% είναι για αυτοί που θέλουν να πάρουν επιδοτήσεις. Απαιτείται να έχουν αυτή την περιεκτικότητα και να χρησιμοποιούν πιστοποιημένο σπόρο από τον κατάλογο των ποικιλιών. Τα περιβαλλοντικά ωφέλη της καλλιέργειας είναι ότι η καλλιέργεια της βιομηχανικής κάναβης μπορεί να επιτευχθεί η στόχη της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας. Είναι ένα φυτό γρήγορης ανάπτυξης που δεσμεύει 9 με 15 τόνους διοξιδίου του άνθρακα ανά εκτάριο. Έχει βαθύ φυσικό σύστημα που συμβάλλει στη βελτίωση της δομής του εδάφους και προλαμβάνει τη διάβρωση. Μπορεί να ενταχθεί σε σύστημα βιολογικής καλλιέργειας και άμυσης σποράς.
να αποκαταστήσει έδαφος που είναι μολυσμένο με βαρέα μέταλλα και φυσικά αυξάνει την βιοποικιλότητα, όπως βλέπετε και στο αντίστοιχο διάγραμμα. Οι εκτάσεις τώρα που καλλιεργήθηκαν τα τελευταία χρόνια στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι γύρω στις 330.000 εκτάρια. Υπήρχε μια αύξηση το 2019 και τώρα υπάρχει μια σταθεροποίηση σε αυτά τα στρέμματα. Στη χώρα μας από το 2016 που ξεκίνησε η καλλιέργεια είχαμε ένα πικ της καλλιέργειας το 2019 με 3.500 στρέμματα. Τώρα η καλλιέργεια έχει σταθεροποιηθεί στα 1.000 με 500 στρέμματα κάθε έτος και οι κύριες ποικιλίες που καλλιεργούνται, θα δούμε εδώ πέρα και τις δύο τελευταίες χρονιές, είναι η Κομπόλτη, η Φεντόρα, η Σάνθικα και η Τιμπορσαλάσκη. Η Κομπόλτη και η Τιμπορσαλάσκη είναι δίκαιες ποικιλίες που χρησιμοποιούνται κυρίως για την παραγωγή άνθου. Δηλαδή κρατάμε μόνο τα θηλυκά φυτά ή χρησιμοποιούνται θηλυκοποιημένοι σπόροι για να βρούμε θηλυκά φυτά και να παραχθεί τα αξιανθεία. Αντίστοιχα, η Σάνθικα, η Φεντόρα είναι ποικιλίες οι οποίες χρησιμοποιούνται για την παραγωγή του σπόρου και φυσικά για κάποιες άλλες ποικιλίες σε μικρότερα ποσοστά. Με βάση αυτά τα δεδομένα και τον πειραματισμό που κάναμε τα χρόνια από το 2016 στο Ινστιτούτο μας, για το συγκεκριμένο πρόγραμμα επιλέξαμε την ποικιλία Φέριμο και την ποικιλία Φεντόρα 17. Οι ποικιλίες αυτές είναι γαλλικής προέλευσης, έχουν σχετικά μικρό βιολογικό κύκλο. Η απόδοσή τους, σύμφωνα με τα δεδομένα που δείχνουν οι εταιρείες που συνδεκινούν, είναι γύρω στα 100 κιλά το στρέμμα, ψηλή περιεκτικότητα σε λίπος. Και από ό,τι βλέπουμε και στο χάρτη εδώ, στην περιοχή μας, μπορούν να χρησιμοποιηθούν είτε για την παραγωγή του σπόρου, είτε για την παραγωγή ινών. Στα πλαίσια αυτά καταλήξαμε δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις ποικιλίες. Οι ποικιλίες, εκτός από τους παραγωγούς που πολύ ωραία μας περιέγραψε η κυρία Τζιβάρα, που είναι στην περιοχή του Εύρου στις Σέρρες, εγκαταστάθηκαν επίσης πειραματικοί αδροί και στο Ινστιτούτο Βάμβακος. Εδώ είναι ο πειραματικός αδρός της προηγούμενης συνδέσεως του 24, αυτό που είδαμε είναι του 23. Είναι 10 ποικιλίες βιομηχανικής κάναβης σε 3 επαναλήψεις, για να έχουμε τη θεοποίηση. Στη διάρκεια περιλαμβάνουμε μέσα στον πειραματισμό και οι δύο, η Φεντόρα, η 17 και η Φέριμο, αλλά έχουμε και κάποιες άλλες ποικιλίες. Στην αρχή είχαν αξιολογηθεί 6 ποικιλίες, κάποια στιγμή φτάσαμε να αξιολογήσουμε κάποιες ποικιλίες. Εδώ συγκεκριμένο φαγός είναι 10 ποικιλίες. Ελήφθησαν αγρονομικές παρατηρήσεις. Επίσης, στη συγκομιδή, θα δούμε αργότερα λίγο, αξιολογήθηκαν ποικιλίες ως προς την απόδοση σε ίνα, απόδοση σε σπόρο και φυσικά μετρήθηκαν τα καναπινοειδίδες. Εδώ θέλω να πω ότι για τα αποτελέσματα των καναπινοειδών στις ποικιλίες που αξιολογούμε εμείς, θα στέλνουμε και στο Υπουργείο για να είναι ενήμερο, γιατί κάποιες ποικιλίες, αν τυχόν ξεπεράσουν το όριο 0,3% για 2 χρονιές, στη συνέχεια αυτή η ποικιλία δίνεται εντολή να μην καλλιεργηθεί στην Ελλάδα ή σε οποιαδήποτε αντίστοιχη χώρα που συμβεί κάτι τέτοιο. Γι' αυτό πάντα αξιολογούμε τις ποικιλίες και πάντα ενημερώνεται το Υπουργείο για αυτά τα αποτελέσματα. Τις καλλιεργητικές περιόδους, εκτός από όλα τα οικονομικά, πήραμε και τα μετεωρολογικά δεδομένα, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική η επίδραση που έχει η βροχόπτωση και επομένως και η άρδευση που θα πρέπει να κάνουμε για την περιεκτικότητα σε καναβουνοειδή. Για τη σπορά και τις αγροκομικές παρατηρήσεις δεν θα πω πάρα πολλά, δεν θα πω καθόλου γιατί τα είπε η Δώρα. Θα σας δείξω μερικά αποτελέσματα. Εδώ είναι η ποικιλία Φέριμο το 2023 στις περιοχές οι οποίες καλλιεργήθηκε. Βλέπουμε ότι στην περιοχή του Τυχερού και το ύψος των φυτών και το μήκος του μεσογονατίου ήταν πολύ περισσότερο από ό,τι στις άλλες περιοχές, όπως και σχετικά με το δίκτυο φωτοσύνθεσης, το σπάντα, ο οποίος μετρήθηκε στα φυτά. Ενώ στο πάχος βλαστού η ποικιλία αυτή είχε μεγαλύτερο πάχος βλαστού στην περιοχή της Στέλλης. Πρέπει να πούμε ότι όλες οι παρατηρήσεις προσπαθήσαμε σε 2 ημέρες, πριν την έναρξη της ανθοφορίας και κατά τη διάρκεια της ανθοφορίας, που τα φυτά φτάνουν στο μέγιστο ύψους τους, σύμφωνα με το πρωτόκολλο Γιούπο, όπου υπάρχει για κάθε φυτικό είδος τι παρατηρείται, σε ποιο στάδιο θα πρέπει να ληφθούν οι αντίστοιχες αυτές παρατηρήσεις.
Η ποικιλία Βεντόρα τώρα είχε το μεγαλύτερο ύψος στην περιοχή της Θέρμης, όπως και το μεγαλύτερο πάχος βλαστού, ενώ το μεγαλύτερο μήκος μεσογονατίου και τον δείκτη φωτοσύνθεσης που μετρήθηκε με το ΣΠΑΤ την είχαμε και στην περιοχή του Τυχερού. Τα δεδομένα αυτά αξιολογούνται και τα λοιπά, έχουν παρουσιαστεί σε κάποιες ημερίδες και θα βρουν και κάποιες δημοσιεύσεις αντίστοιχα. Και τη συνεχή παρακολούθηση δεν χρειάζεται να πω περισσότερα και για την συμπομιδή που έγινε. Ο σπόρος μετά το τριέρισμά του ελαιοποιήθηκε. Υπάρχουν δείγματα εδώ από το λάδι το οποίο παράχθηκε. Το λάδι αυτό, σύμφωνα με τα βιβλιογραφικά δεδομένα πρώτα, έχει περιεκτικότητα σε λίπος 25 με 35%, πρωτεΐνη 20 με 25%, ο σπόρος, συγγνώμη, όχι το λάδι, είναι 10 με 15% και υδατάνθρακες 20 με 30% και ο σπόρος αυτός ελαιοποιείται. Η ελαιοποίηση τώρα, θα σας το πω και λίγο, μια που είμαστε εδώ και περισσότεροι φοιτητές, λίγο θεωρία τέλος πάντων, ότι η ελαιοποίηση του σπόρου γίνεται είτε εκχύληση με διαλύτη, όπου είναι μια απλή μέθοδος, αλλά δεν είναι πολύ φιλική στο περιβάλλον. Χρησιμοποιείται στο εργαστήριο, δεν χρησιμοποιείται πάρα πολύ για εμπορική παραγωγή. Είναι η εκχύληση με ψυχρή έκπληξη, η οποία ακολουθήθηκε και στη δική μας περίπτωση, που είναι πάρα πολύ οικονομική και γρήγορη, φιλική προς το περιβάλλον, και δεν έχουμε υποβάθμιση της ποιότητας του λαδιού λόγω οξύδωσης. Σε εργαστηριακή παραγωγή μπορεί να χρησιμοποιηθεί η εκχύληση με τη χρήση υπερήχων, που είναι πολύ φιλική και αυτή προς το περιβάλλον, αλλά έχουν μια αυξημένη θερμοκρασία επεξεργασίας, ή εκχύληση με υπερκρίσιμο διοξείδιο του άνθρακα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση γίνεται εκχύληση σε θερμοκρασία 32 βαθμών με πίεση 74 μπαρ, δεν έχουμε υπολείμματα και έχουμε υψηλή περιεκτικότητα όχι μόνο στα καναβινοειδή, αλλά έχουμε και σε αρωματικά, τερπένια και βιοδραστικά συστατικά. Για το έργο το καναβατιχερό, πραγματικά είναι ψυχρή έκρηξη των σπόρων της κάναβης, είτε εμείς εργαστηριακά στο Ινστιτούτο μας, είτε εδώ τα σουφιώτικα κελάρια που βγάλανε και το τελικό προϊόν. Πρέπει να πούμε ότι κατά την ψυχρή έκρηξη, εκτός από το έλαιο, παράγεται και το στερεό υπόλοιπο, το οποίο έχει υψηλή περιεκτικότητα σε πρωτεΐνες, μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν άλευρο, να μπει ακόμα και σε προϊόντα, σε μπισκότα κτλ., να χρησιμοποιηθεί για την παραγωγή ζυμαρικών. Είναι πάρα πολλές και οι άπειρες χρήσεις που έχει το φυτό. Είναι πλούσιο σε τοκτοφερόλες, φυτοστερόλες κτλ. Το λάδι που παρέχθηκε στα πλαίσια του έργου ελέγχθηκε προς τα πολυακόρεστα. Όλο το καναβέλαιο έχει υψηλή περιεκτικότητα σε πολυακόρεστα και οι δύο ποικιλίες εδώ ξεπερνούν το 65%. Και ο δείκτης ο οποίος μας ενδιαφέρει, που είναι ένας δείκτης διατροφικής αξίας ω6 προς ω3 λιπαρά οξέα, είναι στο 4,5 με 4,9 στα συγκεκριμένα λάδια και γενικά αυτή είναι η περιεκτικότητα. Ο δείκτης στο καναβέλαιο είναι γύρω στο 4,5%. Για το λάδι της κάναβης και για τους σπόρους κάναβης που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την παραγωγή αλευρού ή για να καταναλωθούν ακόμη και ενωποί σε μία σαλάτα κτλ., υπάρχει σαφή κανονισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο οποίος ορίζει και τα όρια της τετραεδεκαναβινόλης. Επομένως, όπως βλέπουμε εδώ πέρα στον κανονισμό του 2022, οι σπόροι κάναβης πρέπει να έχουν 2 μιλιγραμμάρια το κιλό τετραεδεκαναβινόλη. Το λάδι 7,5 μιλιγραμμάρια το κιλό. Σας το λέω αυτό γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει νομοθεσία για το τελικό προϊόν που κυκλοφορεί. Για τους σπόρους και το λάδι υπάρχει, για τα υπόλοιπα προϊόντα, ταξιαρχιών, εκχυλίσματα από τις ταξιανθίες, δυστυχώς ακόμη και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, ούτε σε ελληνικό, υπάρχουν όρια. Γι' αυτό ακριβώς καταλήξαμε στο προϊόν να είναι το καναβέλι, το τελικό προϊόν του έργου, για να είναι σαφή τα όρια τα οποία υπάρχουν τα νομικά πλαίσια κυκλοφορίας των προϊόντων. Υπάρχει επίσης κανονισμός και για τη διαδικασία εισαγωγής σπόρων κάναβης, όχι εκείνων που προορίζονται για σπορά, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί οι σπόροι κάναβης να εισαχθούν για να παραχθεί κάποιο άλλο προϊόν. Υπάρχουν και για αυτά όρια.
και ο αντίστοιχος κανονισμός. Και τέλος, η ενεργειακή νομοθεσία έχει το τελικό effect το οποίο ισχύει το 2023, ορίζει πώς μπορεί να πάρει κάποιος άδεια για να καλλιεργήσει βιομηχανική κάναβη, τι πρέπει να πληρεί, πότε θα πάρθουν τα δείγματα από τον αγρό να ελεγχθούν ως την περιεκτικότητα σε τετρακαναβινόλη και το όριο αυτό από το 2023 σε 0,3%. Ενώ παλιότερα ήταν στο 0,2%. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω εδώ για την παρουσία σας. Είναι η ομάδα, εκτός από τους εταίρους εδώ που παρευρισκόμαστε οι περισσότεροι και χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό, υπάρχει και η ομάδα του Ινστιτούτου Γενετικής Βελτίωσης και των Γενετικών Πόρων, που αποτελείται από τον κύριο Καλύβα, την κυρία Ηρακλή, τον κύριο Κανόπουλο, την κυρία Παποκλίδου, την κυρία Βαζανέλη, τον κύριο Πανόρα και τον κύριο Μωυσιάδη, οι οποίοι εργάστηκαν στα πλαίσια αυτού του έργου για να έχουμε αυτά τα παραποτέα. Και επίσης τον κύριο Άγγελο Ζορζοβίλη, ο οποίος είχε την επιμέλεια του προηγούμενου βίντεο και του βίντεο το οποίο θα δείτε τώρα αμέσως και είναι όλη η παρουσία και το έργο που κάνει το Ελγό Δήμητρα για την παραγωγή της βιομηχανικής κάναβης. Ονομάζομαι Ελένη Τσαλίκη και είμαι κύρια ερευνήτρια του Ινστιτούτου Γενετικής Βελτίωσης και Φυτογενετικών Πόρων του Ελγό Δήμητρα. Το αντικείμενό μου είναι η αγροκομεία και τεχνολογία φυτικών ειδών και με λίγα λόγια και πολλές εικόνες θα προσπαθήσουμε να σας παρουσιάσουμε ένα μέρος της έρευνας που λαμβάνει η χώρα στο Ινστιτούτο μας για τη βιομηχανική κάναβη. Η βιομηχανική κάναβη ανήκει στο είδος Cannabis sativa L και το Ινστιτούτο Γενετικής Βελτίωσης και Φυτογενετικών Πόρων πρωτοστάτησε στην καλλιέργεια και στην επανεισαγωγή της στη χώρα μας. Ήδη από το 2016 που επιτράπηκε η καλλιέργεια ποικιλιών βιομηχανικής κάναβης στην Ελλάδα, εγκαθίσταται στη Θέρμη Θεσσαλονίκη πειραματικός αγρός αξιολόγησης ποικιλιών βιομηχανικής κάναβης. Αρχικά εισήχθησαν στον πειραματισμό 6 ποικιλίες βιομηχανικής κάναβης, αλλά σταδιακά προσθέθηκαν και άλλες ποικιλίες, ώστε τελικά το 2022 να αξιολογηθούν 12 ποικιλίες. Οι ποικιλίες που αξιολογούνται είναι αυτές που καλλιεργούνται στη χώρα μας και είναι τόσο μόνικες, δηλαδή ποικιλίες που στο ίδιο φυτό υπάρχουν αρσενικά και θηλυκά άνθη, αλλά και δίοικες, που τα αρσενικά φυτά είναι διαφορετικά από τα θηλυκά. Τα αρσενικά φυτά μόλις ελευθερώσουν τη γύρι, γυράσκουν και ολοκληρώνουν το βιολογικό τους κύκλο, ενώ τα θηλυκά παραμένουν ζωντανά και οριμάζουν. Η σπορά γίνεται αποκλειστικά με χρήση πιστοποιημένου σπόρου ποικιλιών των οποίων η περιεκτικότητα σε τετραδεκαναβινόλη THC δεν υπερβαίνει το 0,2% και είναι εγγεγραμμένες στον κοινοτικό κατάλογο ποικιλιών. Η προμήθεια των σπόρων γίνεται από το εξωτερικό ανάλογα με το ισχύο νομικό πλαίσιο. Συνήθως η σπορά γίνεται με το χέρι σε πειραματικά τεμάχια 20 τετραγωνικών με τυχεοποίηση σε 3 επαναλήψεις τις πρώτες μέρες του Απριλίου. Κατά τη διάρκεια του πειραματισμού λαμβάνονται σε διάφορα στάδια ανάπτυξης του φυτού αγροκομικές παρατηρήσεις όπως ύψος, μήκος μεσογονατίου και το πάχος βλαστού. Μετράται επίσης ο δείκτης φιλικής επιφάνειας LAI που μας δείχνει πόσο αναπτυγμένος είναι ο θόλος του φυτού και άρα δεν επιτρέπει την ηλιακή ακτινοβολία να φτάσει στο έδαφος, καθώς επίσης και η περιεκτικότητα σε χλωροφύλλη με το δείκτη SPAD. Τα φυτά, ανάλογα φυσικά με το βιολογικό κύκλο της ποικιλίας, φτάνουν σε ανθοφορία τον Ιούλιο, όπου κόβονται κεντρικές ταξιανθείες μήκους 30 εκατοστών, αποξηραίνονται, αλέφονται και αποτελούν το δείγμα για τη μέτρηση των καναβινοειδών στο χημείο του Ινστιτούτου μας με αέριο χρωματογραφία.
Το πιο γνωστό καναβινοειδές για την ψυχοτρόπο δράση του είναι η τετραδεκαναβινόλη, γνωστή ως THC, η οποία στις καλλιέργειες της χώρας μας δεν πρέπει να υπερβαίνει το 0,2% ώστε να θεωρούνται νόμιμες. Η κάναβη ως φυτό περιέχει πάνω από 100 καναβινοειδή σε ελάχιστες ποσότητες, αλλά εμπορικό ενδιαφέρον παρουσιάζει περιεκτικότητα κυρίως σε καναβιδιόλη, CBD, που δεν είναι ψυχοτρόπος. Εκτός της ταξιανθίες, οι οποίες χρησιμοποιούνται για εκφύλιση των καναβινοειδών, η κάναβη είναι πολυχρηστικό φυτό, που σημαίνει ότι όλα τα μέρη του φυτού μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Οι σπόροι κάναβης έχουν υψηλή διατροφική αξία και μετά τη συγκομιδή και τον καθαρισμό τους χρησιμοποιούνται για την παραγωγή ελαίου με πίεση, ενώ το υπόλοιμα της πίεσης μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την παραγωγή αλεύρων ή ως ζωοτροφή. Όσον αφορά τα στελέχη, χρησιμοποιούνται κατόπιν τεμαχισμού τους για δομικό υλικό, στρωμνή ζώων ή για την παραγωγή χαρτιού, αλλά κυρίως για την παραγωγή ινών. Στα πειραματικά τεμάχια του Ινστιτούτου Γενετικής Βελτίωσης και Φυτογενετικών Πόρων, με σκοπό να προσδιορίσουμε την περιεκτικότητα σε ίνα των υποξιαλόγηση ποικιλιών, κόβουμε τα φυτά ενός μέτρου από την επιλεγμένη γραμμή σε απόσταση περίπου 5 εκατοστών πάνω από το έδαφος και τα μεταφέρουμε στο εργαστήρι. Ζυγίζονται για προσδιορισμό της παραγόμενης βιομάζας και στη συνέχεια απομακρύνουμε τις ταξιανθίες με κλαδευτήρι. Τα στελέχη, αφού επαναζυγιστούν, τοποθετούνται 4-5 ημέρες σε δεξαμενή με νερό, διαδικασία που ονομάζεται υγρή διαβροχή και αποσκοπεί στον εύκολο διαχωρισμό των ινών από το εσωτερικό του στελέχου στην εντεριόνη. Η απομάκρυνση των ινών από την εντεριόνη γίνεται με το χέρι. Στη συνέχεια στεγνώνουν στον αέρα και ζυγίζονται ώστε να προσδιοριστεί η περιεκτικότητα σε ίνες κάθε ποικιλίας. Το έργο αξιολόγησης ποικιλιών βιομηχανικής κάναβης ξεκίνησε με βάση τις αρμοδιότητες του ΕΛΓΟ Δήμητρα στο σχετικό ΦΕΚ καλλιέργειας, αλλά συνεχίζεται με ιδίωπόρους και τα αποτελέσματα του πειραματισμού έχουν δημοσιευθεί σε επιστημονικά περιοδικά και έχουν ανακοινωθεί σε συνέδρια. Η ερευνητική ομάδα του Ινστιτούτου Γενετικής Βελτίωσης και Φυτογενετικών Πόρων έχει επίσης συντάξει πλήρη οδηγό καλλιέργειας βιομηχανικής κάναβης που είναι αναρτημένο στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων και είμαστε στη διάθεσή σας για περαιτέρω πληροφορίες και συνέργειες. Ελπίζω να μην σας κούρασα και να τα βρήκατε αυτά ενδιαφέροντα. Ό,τι θέλετε φυσικά μπορείτε να με ρωτήσετε, μπορούμε να το συζητήσουμε ίσως μετά την παρουσία της κυρίας Μερεβέτη και σας ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς την κυρία Τσαλίκη για την ωραία παρουσίαση και για το πολύ ωραίο βίντεο κατά το μυστικό
Να περάσουμε τώρα στην κυρία Μερεμέτη, η οποία είναι προϊσταμένη μονάδα συνεργασίας και καινοτομίας και θα μας κάνει παρουσίαση του στρατηγικού σχεδίου κοινής αγροτικής πολιτικής 2023-2027 και θα μας πει για τους τρόπους με τους οποίους μπορούμε να έχουμε συνεργασίες μέσω επιχειρησιακών μονάδων. Κυρία Μερεμέτη, έχετε το λόγο. Καλησπέρα για μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ για την πρόσκληση που έγινε μέσω του Αγροτικού Συνεταιρισμού του Συντελεστή Φορέα του μέτρου 16 του έργου Καναφουτιχερό και ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς για τη συμμετοχή σε αυτήν την πολύ ωραία ημερίδα. Το έργο Καναφουτιχερό του μέτρου 16 του προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης είναι χρηματοδοτούμενο μέσα από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων και του προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης 14-2017-2020. Το πρόγραμμα αυτό είναι στο τέλος και στην ολοκλήρωσή του, τελειώνει στο τέλος του 2025, τότε θα γίνει και η τελευταία πληρωμή. Έτσι λοιπόν, εμείς έχουμε ξεκινήσει να σχεδιάζουμε την καινούργια προγραμματική μέσω του στρατηγικού σχεδίου κοινής αγροτικής πολιτικής 23-27, το οποίο έχει πάρει και 2 χρόνια παράταση, οπότε τελειώνει με το 29. Και συνεχίζουμε με το μέτρο 16 στην καινούργια προγραμματική. Έχει βέβαια διαφορετική ονομασία, είναι το P377 3.1. Η φιλοσοφία είναι ακριβώς η ίδια όπως και στο μέτρο 16, δηλαδή η συνεργασία φορέων, οι οποίοι αυτοί μπορεί να είναι πανεπιστήμια, ερευνητικά ιδρύματα, συμβουλευτικές υπηρεσίες, ΜΚΟ, περιβαλλοντικές οργανώσεις. Όλοι αυτοί λοιπόν συναντιούνται, συνεργάζονται για να μπορέσουν να υλοποιήσουν ένα έργο το οποίο θα βοηθήσει να λύσει προβλήματα, να δώσει καινοτόμες λύσεις, να βοηθήσει το περιβάλλον και οποιοδήποτε πρόβλημα μπορεί να υπάρξει στον αγροδιατροφικό τομέα. Γιατί δεν είναι μόνο οι γεωργικές εγκαταστάσεις και εκμεταλλεύσεις, σχετίζεται και με τη μεταποίηση και την διατροφή. Έτσι λοιπόν, εδώ με το καινούριο μέτρο αυτό, καινούργια παρέμβαση, αναζητούμε νέες τεχνολογίες, γνώσεις, πρακτικές, εφαρμογές ερευνητικών αποτελεσμάτων σε μεγαλύτερη έκταση, γι' αυτό λέγεται και πιλωτικό έργο και όχι ερευνητικό, και αυτή είναι ο βασικός στόχος, να κάνουμε πιλωτικά έργα και όχι εφαρμογή μιας βασικής έρευνας. Ο προπολογισμός αυτής της παρέμβασης φτάνει γύρω στα 71 εκατομμύρια. Το κάθε έργο θα είναι από 200 έως 500.000 και η ένταση της ενίσχυσης θα είναι στο 100%, δηλαδή είναι πλήρως συγχρηματοδοτούμενο. Δεν υπάρχει ιδιωτική συμμετοχή. Οι δικαιούχοι, όπως είπαμε, είναι διάφοροι φορείς, είναι πανεπιστήμια, ερευνητικά ιδρύματα, ΜΚΟ, επιχειρήσεις. Ο βασικός εδώ ρόλος που θα παίξει πάρα πολύ και θα έχει είναι πολύ σημαντικός είναι ο διευκολυντής καινοτομίας, ο οποίος αυτός θα αναλάβει από την αρχή όλο το έργο, να συστήσει αυτή την ομάδα, να βρει δηλαδή τους φορείς, να βρει την ιδέα η οποία θα μπορέσει να υλοποιηθεί και θα είναι από την αρχή μέχρι και το τέλος του προγράμματος. Θα έχει την επικοινωνία με εμάς, θα προσπαθήσει να φτιάξει μια σωστή αίτηση στήριξης, έτσι ώστε όταν θα την καταθέσει να είναι επιτυχημένη και να ενταχθεί στο πρόγραμμα. Οι δαπάνες που δίνονται σε αυτό το έργο είναι αρχικά στον διευκολυντή καινοτομία, ο οποίος θα έχει το ρόλο της όλης υλοποίησης του έργου από την αρχή, όπως είπαμε, με το να βρει τους εταίρους, να γράψει το πιλωτικό έργο, να έχει όλη την υλοποίηση και όλη την εφαρμογή. Συνεχίζουμε με τις δαπάνες του προσωπικού, δαπάνες μετακίνησης, οι δαπάνες διάχυσης και προώθησης. Ένα παράδειγμα είναι αυτό που γίνεται σήμερα, το οποίο πληρώνεται μέσα από το συγχρηματοδοτούμενο έργο. Είναι δαπάνες αναλώσιμα, δαπάνες που αφορούν τον οργωτό λογιστή, γιατί για όλες αυτές τις δαπάνες κάποιος πρέπει να τα πιστοποιήσει. Και υπάρχουν και δαπάνες για το κόστος μίσθωσης και για το κόστος χρήσης επιστημονικών οργάνων, εργαλείων, μηχανημάτων.
και λογισμικού. Αυτά τώρα και σε εσάς μπορεί να φαίνονται λίγο περίεργα. Όταν λέμε κόστος χρήσης, εννοούμε ότι δεν μπορείς να αγοράσεις κάποιο μηχάνημα, το αγοράζεις, αλλά δεν πληρώνεται ακριβώς η αξία του, πληρώνεται με βάση την απόσβεση. Είναι λογιστικά όλα αυτά και γι' αυτό χρειαζόμαστε και τον επίπεδο λογιστή, ο οποίος θα αναλάβει να κάνει το μεγαλύτερο κομμάτι αυτών των πληρωμών και θα έχει και ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Για να κατατεθεί μια πρόταση θα πρέπει να έχει κάποια κριτήρια επιλεξιμότητας και κάποια βαθμολογικά κριτήρια τα οποία θα μπορέσουν να το εντάξουν μέσα στο πρόγραμμα, στην παρέμβαση. Τα κριτήρια αυτά έχουν σχέση με τη σαφήνεια του σχεδίου, πόσο είναι σωστά στοιχειοθετημένο και πόσο σαφήνεια έχει σε αυτά που γράφονται και σε αυτά που προσπαθεί να υλοποιήσει. Θα έχουν σχέση με τους εταίρους που έχουν βρεθεί. Αξιολογείται λοιπόν η αντιπροσωπευτικότητα της επιχειρησιακής ομάδας και ο βαθμός κάλυψης των επιμέρους κλάδων του αγροδιατροφικού τομέα, δηλαδή αν υπάρχουν μέσα ειδικά ιδρύματα, αν υπάρχουν πανεπιστήμια, αν υπάρχουν μεταβλητικές επιχειρήσεις, όλα αυτά παίρνουν βαθμολογίες. Ένα μεγάλο κομμάτι παίζει ρόλο και η συμπληρωματικότητα που έχει κάθε μέλος της επιχειρησιακής ομάδας. Και στο τέλος αξιολογείται η εμπειρία του διευκολυντή καινοτομίας και ο τρόπος διάχυσης των αποτελεσμάτων του έργου. Ελπίζουμε λοιπόν ότι θα έχουμε αρκετές προτάσεις, οι οποίες θα βοηθήσουν την αγροτική ανάπτυξη και θα βρεθούν λύσεις και θα προχωρήσουν τα έργα και στην καινούργια προγραμματική, όπως προχωρήσανε και στην προηγούμενη στο 14-20. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας Στεφανέλα. Δυσκολεύομαι τι να προσθέσω, γιατί ήταν τόσο παραστατικά και τόσο γραφειρά οι προλαλήσαντες συνάδελφοι. Είναι τεχνικά την προγραμματική, θα δούμε από εδώ. Εν πάση περιπτώσει, είμαστε οι πρωτοπόροι για την επανεκκίνηση της κάναβης στον Τεχερό. Η απόφαση βγήκε τον 4ο του 2016. Τότε σπήραμε, δεν ξέραμε, τη φιμπράνουλα, καλή ποικιλία, αλλά δεν ήταν για σπόρο. Και δεν μπορέσαμε να την ετοιμάσουμε. Το μεγάλο πρόβλημα είναι η συγκομιδή. Είναι η συγκομιδή γιατί την αγωνίζουμε του συνεμπιού και του καλοποκιού. Αλλά επειδή έχει χήνες, στα δράκια τη λίγη και δεν μπορούμε να ετοιμάσουμε. Καλύτερα να κάνουμε ερωτήσεις, γιατί αυτά που θέλω να πω είναι πολλά, ας απαντάμε στις ερωτήσεις. Μας εκπλήξετε ευχάριστα η καλλιέργεια αυτή. Θα ήθελα σαν γεωγόνος να μας πείτε μερικά καλλιεργητικά στοιχεία από το λίπασμα, από τα ζανιοκτώνα, πώς το χειριστήκατε, η ασφάλεια. Ναι. Αν μπορείτε να μας δώσετε μερικά τεχνικά στοιχεία της καλλιέργειας. Αυτό είναι ένα θέμα γιατί δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα εγκεκριμένα φάρμακα. Ούτε εντομοκτόνο, ούτε ζεκτόνο, ούτε μυτιτοκτόνο. Άρα όλες οι εργασίες γίνονται μηχανικά και χειροδεκτικά. Υπάρχουν ζανιοκτώνα τα οποία αποφεύγουν να χρησιμοποιήσουν γιατί δεν υπάρχουν οι απαραίτητες άκρες στο Υπουργείο. Οπότε τα κάνουμε ένα φλιζάκι και κάναμε δύο σκαψίματα και ένα βατάνισμα. Σε ένα χωράφι που είναι μέτριο προς τα πάνω από άποψη ζανίων. Από μυκητολογικές ασθένειες δεν έχουμε προς το παρόν, άρα είμαστε εντάξει. Εδώ υπάρχει στην κάναβη, αλλά επειδή είμαστε παρσένες περιοχές εδώ πέρα όσον αφορά την κάναβη, δεν έχουμε. Από έντομα υπάρχουν, δόξα τω Θεώς, αρκετά, αλλά υπάρχουν και αρκετοί φυσικοί εχθροί. Οπότε δεν χρειάζεται και εκεί να παρέμβουμε. Το κυριότερο έντομο είναι το πράσινο σκουλίκι, το οποίο πρώτα θα πάει στην κάναβη και μετά στο βόλα. Έτσι. Αλλά δεν χρειάζεται καταπολέμηση, γιατί υπάρχουν φυσικοί εχθροί όσον αφορά τα παράσιτα. Για λοιπάς θα κάνουμε αποκομιλήσεις και περίπου, ξέρω εγώ, κοντρά, ρίχνουμε ένα με δυο σακιά της σύστασης 15-15-15, τα τρία στοιχεία άζωτο, φόσφορος και κάλους, στο περίπου. Ανάλογα όμως την παιδοφολάληση, κάνουμε αναφολάληση και υπήρχε χωράφι το οποίο ρίξαμε μισό σακί και χωράφι που ρίξαμε 2,5. Και βασική λίπαση και έπιχανε.
Και η λαζάνια να πούμε ότι είναι πάρα πολύ ανταγωνιστική λαζάνια, γιατί έχει πολύ γρήγορους ρυθμούς ανάπτυξης άμα αναπτυχθεί την αρχή. Γι' αυτό στην αρχή, άμα κάνουμε τη ζανιοκτονία, τη μηχανική ή τη χρωματική, μετά δεν χρειάζεται να πω ποτέ, γιατί το και πολύ ψηλά, έχει φτάσει και 3 μέτρα. Εγώ που είχα σαν καλλιεργητής, έφτασε στα 3 μέτρα. Όπως και η κυρία Τσαλίκη, ότι είχαμε ύψος και μεγάλο μισογονάκι. Τα μεγάλα μισογονάκια είχαν επιτεύχει νωρίς το φυτό. Άδρυψη θέλει οπωσδήποτε, γιατί αν αδεύει το χωράφι, γι' αυτό ήταν και ο σκοπός του πειράματος με την άδρυψη να κανονίσουν το THC να πέσει κάτω από το 3%, από το 0,3%, σε τις αδεύσεις 3-4 νερά που θέλει. Και δεν μπορείς να βάλεις μια προϋπόθεση για να πάρεις άδεια για καλλιέργεια σε ξυλικό χωράφι. Έτσι πρέπει να αποδείξει ότι ποτίζεται και πρέπει να το ποτίσει. Δηλαδή αν είναι ξυλικό, στρεσάρεται και έχει πολύ THC. Έτσι, ναι, αν είναι ξυλικό. Μπράβο. Οπότε σίγουρα στο δείγμα που υπάρχουν μεγάλες πιθανότητες να πέσει το δείγμα, γιατί όταν διαλέγουν το δείγμα βάζουν συνήθως στους καινούργιους παραγωγούς και καινούργιες ποικιλίες, σίγουρα θα είναι πάνω από 0,3%. Οπότε οδηγεί στον εισαγγελέα, οι ελπίδες είναι μεγάλες, άρα αποδεικτείται και από εδώ. Εμείς είμαστε λίγο κάτω από το όριο. Γι' αυτό κάναμε και αυτές τις δράσεις, για να δούμε πώς θα μπορέσουμε να μην υπερβούμε αυτό το όριο. Ο κ. Παπαδόπουλος ήθελε να κάνει μια ερώτηση εδώ μπροστά. Να μας πείτε λίγο αναστρέμα κόστος παραγωγής, αν αφήνει ένα κοινοποιητικό εισόδημα στον παραγωγό, συγκριτικά με ποια είναι η ανταγωνίσιμη καλλιέργεια, μηχανική σύσταση που πρέπει να το βάλουμε, αποστάσεις, σειρά από σειρά κτλ. Λοιπόν, αποστάσεις, συγκρίτημα τις αποστάσεις, εμείς τις μπορείς να το βάλεις και με τη μηχανή του σταριού. Αλλά έχει ένα μειονέκτημα, δεν πρέπει να μπεις μέσα για να κάνεις καλλιεργητικές εργασίες ή να το σκάψεις, να το κάνεις σε χαζάκι. Οπότε αυτή τη μέθοδο εμείς έχουμε αποκλείσει. Έτσι στα 10 χρόνια τώρα είμαστε στον 1ο χρόνο, το 25 είναι ο 10ος χρόνος που θα βάζουμε, οπότε η εμπειρία μας είναι ικανοποιητική. Και το βάζουμε στις αποστάσεις του καλομπικού, είναι μια καλή απόσταση, έτσι στα 75 χιλιοστά και 3-4 χιλιοστά της γραμμής, αλλά δεν έχουν τόσο πολύ τα μηχανήματα. Πλέον δεν υπάρχουν τόσο βεζάκι και το ταβακό και υπάρχουν περισσότερο πιο πολύ για το βομβάκι, μηχανές για το βόμβο, οπότε προσανατολιζόμαστε και έχουμε καταλήξει εκεί, τα βάζουμε πιο πικρά όσο πικρά μπορούμε και αυτό όταν είναι ωραία έχει μια καλή διακλάδωση. Αυτές οι αποστάσεις περίπου χρειάζεται γύρω στα 700 με 1 κιλό σπόρους, ποσότητα σπόρων. Η μηνύα σποράς είναι βασική, γιατί η μηνύα σποράς ξεκινάει από το Μάρτιο μέχρι τον Ιούνιο, αν υπολογίσεις ότι θέλει περίπου στις 100 ημέρες, η εποχή σποράς κατά μένα είναι γύρω στις 15 Μαΐου. Για μια. Μπορούμε να το στείλουμε πολύ νωρίς, να είναι καλός ο καιρός και να πάρουμε 2 παραγωγές στην ίδια χρονιά. Εγώ πάλεψα να πάρω και 2 παραγωγές, αποτύχει, έτσι. Και να αποτύχει το μάζεψα Αύγουστο. Ο σπόρος έπεισε επειδή είπαν δεν έχουν μηχανήματα καλά, έπιασε μια βροχή και έγινε βούλτσα το βάρη. Το άκουσα και την άσχεση. Αλλά το πετέστη γιατί δεν πρέπει να βγάλω κι άλλα, έτσι. Γι' αυτό το πετέστη. Αλλά μια παραγωγή και καλή, πώς μπορούμε να πάμε. Στην ουσία αυτό έχει απαιτήσεις από πλευράς θερμοκρασίας για το φύτρωμα, όπως το καλαπόκι, περίπου 10-12 βαθμούς Κελσίου. Απλώς χρειάζεται πιο ψηλοκομματισμένο έδαφος, γιατί ο σπόρος είναι πάρα πολύ λεπτός. Και πρέπει να έχει κάποια υγρασία για να μπορέσει να φυτρώσει. Διαφορετικά δεν έχει θέματα στο φύτρωμα. Αλλά ακολουθεί περίπου την κύκλο του καλαπνοκιού όσον αφορά την εποχή σπόρα στην ημερομηνία. Και βέβαια και λίγο αργότερα γίνεται πέρα. Και αν το σημείο γνωρίζει ότι η υποδοχή μας έσπρα μια αρχές Μαρτίου, είχε υγρασία, φύτρωσε ναι, αλλά δεν είχε ανάπτυξη. Και αυτά που σφύραν μετά τον Μάιο πήγαν ίδια. Δηλαδή, όσο τα στέλνουμε νωρίς, ο βιολογικός του κύκλος μεγάλο πολύ. Οπότε η καλύτερη εποχή είναι 15 Μαΐου, που μετά στην Μαΐου. Αυτό το δεύτερο δεκαετία που επικρατούνται οι καλύτερες συνθήκες θερμοκρασίας. Τώρα, τι παραγωγή έχουμε, Γιάννη, μου ρώτησες. Έχουμε βγάλει από 30 κιλά μέχρι 130. Δηλαδή, για σπορ, γιατί μόνο για σπορ να εξαρτηθεί. Δεν έχουμε εμπειρία όσον αφορά τον αυτό πώς εντιάσεις και στον αυτό που στέλνεις πιο αραιά για να διακλαδώσουν το παιδί, να φυτό που βάθει, βάση περιπτώσει, αλλά για να μην δώσουμε πίεση, δεν συμφέρει να παράξεις και να πουλήσεις το σπορ. Συμφέρει μόνο να γίνει μια παραγωγή, να κάθεται παραγωγή και να εκμεταλλευτείς τον πλοίο εσύ. Να το κάνεις λάδια και να λιφές, σαπούνια και διάφορα τέτοια παράδειγμα. Δηλαδή, ναι, και ανέβει τα υπολείμματα
Αλλά δυστυχώς το Υπουργείο φρόντισε πιο πολύ να προωθήσει τη θεραπευτική κάναβη και όχι τη βιομηχανική. Και έμεινε πίσω τη βιομηχανική. Γι' αυτό όμως δεν την έχουν και στην αιτιατή πολυεθνία. Δεν μπορείς να κάνεις, μπορείς να κάνεις την αιτιατή πολυεθνία γιατί έχουν όλες τις υποδομές. Αλλά δεν την έχουν μέσα στα προϊόντα για την αιτιατή πολυεθνία. Δηλαδή να κάνεις το λάδι μόνος σου, έτσι κάτι στην παραγωγή, να πουλάς λάδι και κάτι άλλο παράγει. Αλλιώς να παράξεις και να πας το πουλήσεις δεν. Εκτός άμα έχει κάποια βιομηχανία εδώ πέρα, που γίνονται συμβάσεις, συμβολική οικονομία και σου παίρνει μια καλή τιμή, δηλαδή από την προστιθέμενη αξία, να σε δώσει και εσένα στον παραγωγό κάποια πράγματα. Γιατί αν βγάλεις 80 κιλά, από 3 ευρώ 240. Γιατί έχει αρκετικά πουλά, ο κόσμος θα ανεβαίνει, δεν έχει τα πόδια. Άρα εμείς αυτά που βάζουμε ακόμα είναι στο ποιοτικά, όχι πραγματικά, ποιοτικά, για να μας διδάξει κάποια πράγματα και καλή. Και ακόμα νομίζω ότι έχουμε δρόμο να κάνουμε κι άλλο. Αν δεν γίνει μια βιομηχανία για να παίρνει τα προϊόντα, νομίζω πως δεν μπορεί να ανταγωνιστεί άλλες επενδύσεις. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Τσούδης τον ρωτήσει. Ήθελα να ρωτήσω ποια είναι τα προβλήματα της βιομηχανίας. Δεν είμαστε το τέλειο μηχάνημα για να τα αλωνίσουμε. Έχουμε αλωνίσει και τη μηχανή του σταγιού, που αυτή αλωνίσει καλύτερα τις χαμηλές ποικιλίες, έτσι για να μπορεί που έχουν το σπόρο προς τα πάνω, έτσι από τη μέση και πάνω θα έχει ποικιλίες των όσων μέτρων, έχουν το σπόρο από τη μέση και πάνω. Αυτές αλωνίζονται καλά. Οι άλλες ποικιλίες που είναι 2 και 3 μέτρα και ξεκινάει ο σπόρος από τις 2 πιθανές μέχρι πάνω, δεν μπορεί να τις πας καλά η μηχανή, γιατί θα βάλετε μαζεύω. Έτσι, επειδή έχει τις σύνες, και έχουν πάρα πολλές αγώνες. Και ένα άλλο προβληματάκι είναι ότι δεν υπάρχει στις μεγάλες, στην πρώτη στην Ελλάδα που δούμε, που ήταν μόνο για λάδι χαλινή, υπήρχε ταυτόχρονο ρήμες. Οπότε έπαιρνε και το αλωνζική, βγάλαμε 100 και 120 κιλά. Στις άλλες, με το σώμα περάσαμε τα 40, 50 και εκεί μέσα. Γιατί δεν είχε ταυτόχρονο ρήμας, ενώ ο σκόλος οριμάζει από κάτω και αρχίσει πέφτει, από τη μέση και πάνω δεν έχει οριμάσει, που είναι πράσινο. Οπότε πρέπει να βρεις τη χρυσή τομή που να πας να τα βουλήσεις. Θα τα αναλύσει κάποια πέρα. Ο κύριος Στοδιάδης, και το κόστος παραγωγής της καλλιέργειας. Το κόστος παραγωγής είναι περίπου όσο εισόδημα παίρνουμε, θα το κρίνουμε. Γι' αυτό σας πω ότι δεν σε παίρνουμε. Επειδή έχει πολλά εργατικά. Δηλαδή όπως τα υπολογίσαμε, γύρω στα 2 εκατοστάρια του στρέμμα πηγαίνει 2 κιλά. Καλύφθη τα έσοδα που θα πάρεις. Να βοηθήσω λίγο, γιατί κοστολογήσαμε βέβαια, αλλά σε βιομηχανικό στάδιο, τον κατάλληλο χώρο της βιοτεχνίας που ψάχναμε σε όλο τον κόσμο για να βρούμε, βρήκαμε από τιμή αγοράς από 6 ως 24 ευρώ το κιλό. Αν δηλαδή πάμε σε κάτι το οργανωμένο, ξέρει ο πρόεδρος εδώ, και πάμε σε ποσότητες που θα είναι πιο προέξιδες, πιο μεγάλες, θα μιλάμε για άλλες τιμές, δηλαδή θα φάμε και 5 και 4 κιλό. Το δε λίπασμα εξαρτάται από την εδαφοανάλυση που θα μας βοηθήσει και η προστιχεία τέλη. Και ο βασικός σκοπός είναι τι στόχο έχουμε, τι θέλουμε να παράγουμε. Θέλουμε να παράγουμε το σπόρο που θα πάει για ελαιοποίηση. Το λάδι, ας πούμε, μπορεί να σου βγάλει, το στράμμα μπορεί να σου βγάλει 100 και 120 κιλά σπόρο. Θα σου βγάλει 20% λάδι από την βιογραφία αλλά και από την εμπειρία. Κάπου εκεί. Το 20% λοιπόν μιλάμε για 25 με 30 λίτρα. Κοντά σε κιλό για 30, εγώ στείλω 15 λίτρα. Η τιμή στην ελεύθερη αγορά, ανάλογα με την ποιότητα, ξεκινάει από 40-50 το λίτρο, μπορεί το 120. Οπότε, αν θα βγάλει, πούμε, 10 λίτρα καλή ποιότητα, με 50 μιλάμε για 500. Αν τα έξοδα είναι 200, ακούγεται ότι έχει μεγάλο όφελο. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Από χρονιά σε χρονιά, από τα εδάφια, από τον τρόπο συγκομιδής, από την επεξεργασία, από τη λίπαρξη, όλα αυτά είναι μεταβλητά. Θα πάμε σε κάτι πιο οργανωμένο, πιο μεγάλο. Με την καθοδήγηση στο γεωπρόκο, την καθοδήγηση των ελληνικών κέντρων και του πανεπιστημίου θα μπορούμε να έχουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα και πολύ καλύτερο όφελος και κέρδος. Γι' αυτό είπα, λοιπόν, της Ευρύς, ότι την προστιθέμενη αξία, το λάδι που έχει καλή τιμή, να την πάρει και ο αγρότης. Άρα πρέπει να γίνουν κάποιες επιχείρησεις προσφυγικές για να βοηθήσουν τον αγρότη. Τώρα να σε πωλήσει σε 2 ευρώ και 3 ευρώ το σπόρο, κατακολουθεί. Αυτός που δεν κάνει το λάδι.
Μόνο να το κάνουμε μόνοι μας και να πάμε. Η αξία του ΠΟΕ, σε αυτό τα έλεγα, αν δεν φτάσετε στα... Έτσι είναι έξοδο μεγάλο, μην καταλαβαίνετε. Τώρα, ο τόπος φοράς και οι αποστάσεις και τα σκαλιστήρια και οι παρεμβάσεις από τον άνθρωπο κλπ. Ανεβάζουν όλα αυτά τα κόστη. Έχουμε δοκιμάσει και στα 48 σωστά. Οι παλιοί παζαράδες, ξέρετε, με τη μηχανή των τέφτων, αλλά εκεί πέρα δεν διακρατήσει πολύ και παίρνουν ύψους. Με στέλνουν να διακρατήσει. Γι' αυτό οι αποστάσεις του 96 εκατοστών νομίζω πως είναι ιδανικές. Το έδαφος στη μέση της στασής και στα αμμουδερά γίνεται μέση της στασής. Στα βαριά λίγο δυσκολευόμαστε στο φύτρωμα, αλλά άπαξ γίνεται το φύτρωμα που σημαίνει ότι πρέπει να γίνει μια καλή σποροπλήρη, προετοιμασία της σποροπλήρης, μετά δεν έχει φόβο. Αλλά θα ήταν νεράκι, έτσι δεν θέλει να διψάσει. Αναφέρατε ότι ήταν στο Game Finish και εδώ ένα αντιμετωπίσει το δρόμο από ό,τι κατάλαβα με έντομα, αλλά λόγω των ασθένειες. Αυτό οφείλεται γενικά στους ζύς που παράγει μήπως το ιδιωτικό και στις ήρες που γίνει περίπου στο πρώτο κομμάτι, δεν είναι συνέρωση. Μια χρονιά ήταν γεμάτο πράσινο σκουρί. Όταν λέμε γεμάτο, γεμάτο, έτσι. Τα μπαμπάκια του ήταν ακόμα μικρά, δεν μπορούσε να πάει εκεί πέρα. Ήρθε σε μένα. Για να με ειλικρινής, λέω να το ψεκάσουμε καμιά περιφρύνη, έτσι, με κανένα καλό δηλαδή έτσι, φάρμακο ελαφρύ φάρμακο. Και όταν πήγα μετά από 5 μέρες να το δω, ήταν όλα σκοτωμένα, πληγωμένα και σκοτωμένα. Πολύ πιθανόν επειδή είχα δει πάρα πολύ Χρήστοπες. Προφανώς ο Χρήστοπος έκανε τη δουλειά, ένας φυσικός εχθρός είναι Χρήστοπος, ο Χρήστοπος, ένας άλλος εχθρός είναι το έντομο δολοφόνος που λένε, ένα κόκκινο με κάτι στήματα και από αυτά είναι πάρα πολύ υπάρχουν. Οπότε με έκανε τη δουλειά ο φυσικός εχθρός. Σας κάλυψα. Ηλιανάκη στο ολόκληρη την ώρα. Επηρέασε αυτό ο ρίσκος ή κάποια χημικρουσία που δεν έχει κάτι. Να δείτε πως η κάναβη έλκει όλους τους οργανισμούς. Και έντομα και ανθρώπους. Και μαζεύονται όλα τα έντομα εκεί πέρα. Και οι μέλισσες που έβαλα μια κυψέλη μια φορά για να πάρω το καναβόναλο, έτσι όλα αυτά σε πειραματικό πιλωτικό στάδιο, είχαν γεμίσει, δεν ξέρω, όλες τις ημέρες και είχαν έρθει στο χωράφι. Και πήραν ένα μέλι, το οποίο ήταν καλό. Έτσι, πήγαιναν μέλισσες εκεί πέρα. Δεν πήγαιναν και κάνουν το πρόβλημα, δεν πήγαιναν στο ποστάλι που είχαν. Γιατί και το ποστάλι έτσι τα πεπάνε, έφεραν και αυτά τις ημέρες και δεν πήγαινε και μαζευόταν όλες στην κάνουν. Σημαίνει ότι έλειπε. Όπως και για αυτό είπα και τους ανθρώπους, γιατί πολλά φυτά μας έλειπαν, έτσι. Ειδικά τα πρώτα χρόνια. Απλώς να προσθέσω λίγο κι εγώ, Βαγγέλη, για αυτό που ρωτήσαν τα κορίτσια, ότι τα καναβινοειδή αναπτύσσονται στην δεξιατία της κάναβης στην περίοδο της άνθησης. Η φυσική εχθρή που λέει ο κύριος Ρέντογλου και τα λοιπά, το πράσινο σκουλίνι και τα λοιπά, εμφανίζονται στο σπόρο, εφόσον γίνει η γονιμοποίηση. Γι' αυτό πρέπει, νομίζω αυτό που πρέπει να σας μείνει οπωσδήποτε, είναι ότι και η καλλιέργεια και οι καλλιεργητικές πρακτικές και ο σπόρος εξαρτώνται από το τι προϊόν θέλουμε να πάρουμε. Αλλιώς θα καλλιεργήσεις, αν θέλεις να πάρεις ανθό και ας είναι το τελικό προϊόν ανθό που δεν θες καθόλου γονιμοποίηση και θα αναπτυχθεί το φυτό σου τον Ιούλιο και θα πρέπει να το συγκομίσεις τότε, και αλλιώς άμα θέλεις να παράγεις σπόρο, ο οποίος πρέπει να είναι γεμάτος ο σπόρος, να έχει μεγάλο υλικό βάρος, μεγάλη περιεκτικότητα σε λίπος και τους εχθρούς που έχεις να αντιμετωπίσεις τότε στο σπόρο. Γιατί και τα έντομα θα πάνε να φάνε τους σπόρους. Είναι εκτός από τα πουλιά που ταϊζόταν με καναφούρι τα παλιότερα χρόνια, και τα έντομα θέλουν τους σπόρους. Δεν τα πάνε εύκολα στην ταξιανθία. Και η σχετική μελέτη που να έχει γίνει για τα καναβινοειδή, πώς επιδράει στους εχθρούς, δεν γνωρίζω κάτι σχετικό. Μπορεί να υπάρχει ενδιαφέρον, αλλά σας λέω ότι είναι διαφορετικές καλλιέργειες αν την πας για σπόρο ή αν την πας για δαξιανθία. Και εγώ θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση για την προηγούμενη καλλιέργεια. Προχωρά που καλλιεργείται κάναβη, η προηγούμενη καλλιέργεια, αν παίζει ρόλο και τι ρόλο παίζει. Θα πρέπει να είναι κάποια συγκεκριμένη προηγούμενη καλλιέργεια για να μπορέσει να προχωράσει. Όχι, δεν το έχω παρατηρήσει αυτό, αλλά παίζει ρόλο στην επόμενη καλλιέργεια. Όχι, δεν παίζει ρόλο η προηγούμενη, αλλά η επόμενη μετά την κάναβη λειτουργεί όπως λειτουργεί η καλαμιά, έτσι λειτουργεί και η κάναβη. Και ίσως και καλύτερα. Δηλαδή, άλλα και η κάναβη μπορεί να είναι
μια καλλιέργεια για αποσυσφορά. Παίρνει πολλά ζυζάνια και ίσως καλυτερεύει και η δομή του εδάφους. Πάντως οι επόμενες καλλιέργειες, και το είδα αυτό, ας πούμε, γιατί είχα μια κάναβη και έβαλα πεπόνι στην κάναβη και θήκνο, που είχα άλλη καλλιέργεια. Όπου ήταν την προηγούμενη χρονιά κάναβη, είχε πολύ καλύτερη ανάπτυξη στο πεπόνι. Και ένας άλλος εχθρός που ξέχασα να σου πω, μας εμφανίστηκε τα τελευταία 2 χρόνια, ήταν έντομο όπως την πυραλίδα του καλοπικιού, που μπαίνει μέσα στο βλαστό και κάνει στρες. Δηλαδή πάει βορράει το βορρά και το ράλιο και μπαίνει μετά το ενίδι. Έτσι, σε αυτό, από τη στιγμή που δεν υπάρχουν φάρμακα, δεν έκαμε καμιά αντιληπτώμηση, βέβαια ήταν σε πολύ μικρό βαθμό. Δεν ξέρω αύριο μεθαύριο αν εμφανιστούν πολλά τέτοια, προφανώς θα πάρει και κάποια έγκριση κάποιο φάρμακο, χρειάζεται 120 ημερών. Αναφερθήκατε στην παραγωγή αναπόμενο. Υπάρχει όντως αυτή η δυνατότητα να γίνει κάποια παραγωγή σε βέλγα που κάταβε και αν ναι, έχουν γίνει κάποιες έρευνες, μήπως έχει κάποιες ευεργετικές ιδιότητες. Λοιπόν, αυτό πρέπει να το δούμε, κυρία Τσαλίδη μας. Πρέπει να το δούμε γιατί όταν πήρα 2-3 βαζάκια και τα έβαλα στο Facebook, είχα προτάσεις και συνεργασία. Από κάποιους εμπόρους, από την Κρήτη και από Αθήνα. Σταμάτησα όμως και δεν το ξαναδοκιμάσατε και νομίζω πως είναι καλό και σημαντικό να τους αναγνωριστούμε και σε τέτοιο τομέα. Απλώς πρέπει λίγο να ξεκαθαρίσουμε τα νομικά τα όρια, η νομοθεσία για τα όρια του THC σε προϊόντα αυτά που Σαφώς. Γιατί αυτό είναι δυστυχώς τον αντιπτικός παράγοντας που δεν αυξάνεται την καλλιέργεια της βιομηχανικής κάναβης. Για τους χώρους υπάρχει νομοθεσία, για τις ταξιαρχίες δεν υπάρχει δυστυχώς νομοθεσία και για το μέλι κατ' επέκταση και για τα διάφορα άλλα. Στην Ευρώπη υπάρχει, γιατί πήγα σε μια έκθεση στην Θεσσαλονίκη και ήταν κάτω να πει και είχα καναβόμενο το όνομα. Και τους λέω πώς παίρνει αυτό και λέει πήραμε το σεξικό και το ρίξαμε μέσα στο λάδι. Τους λέω εμείς κάνουμε το... Να το πάρει το παίρνει μένει σε διστέζουν και τους θέτησα πάρα πολύ, αλλά το νομικό πλαίσιο στην Ελλάδα. Θες το να το διεκδικήσουμε αυτό που διεκδικούμε, ώστε να μπορέσει να... Είναι μια ευκαιρία για τη συνεργασία του ΠΑ, εδώ πέρα το επόμενο πρόγραμμα πολιτικής ανάπτυξης. Και μια καλή ιδέα για τις επόμενες δράσεις, κυρία Λογέρα. Ακριβώς για τον σκοπό γίνονται αυτά. Και ένα άλλο που θέλω να πω είναι ότι πρέπει να εκμεταλλευόμαστε όλο το φυτό. Από τη στιγμή που έχει και βλαστό, πολύ βλαστό, δεν μπορούμε να πάμε να πάρουμε το σπόρο που κάνουμε με τις συνήθειες μηχανές στο 20-30% του σπόρου. Πρέπει να παίρνουμε και το πλαστό. Έτσι, άρα πρέπει να γίνει μια μονάδα εδώ πέρα που να τα εκμεταλλεύεται όλα. Και φυσικά μηχανές υπάρχουν που καθαίνουν όλα έτσι, όχι στην Ελλάδα, στην Ευρώπη. Αλλά πρέπει να γίνει μια καλή επένδυση. Έτσι, χρειάζονται αρκετά χρήματα για μια επένδυση και να γίνει όλο το φυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Πριν φύγετε, θα δώσουμε το λόγο για να κλείσει ο κύριος Γρηγοριάδης. Εγώ ήθελα να ευχαριστήσω τους φίλους καθηγητές και για το ζήλο που δείξανε στην παρουσίαση του λόγου. Ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του συνεταιρισμού, τους συναδέλφους, τους γεωκόμους, τον αντιδήμαρχο για την παρουσία του, αλλά πάνω απ' όλα ήθελα να ευχαριστήσω εσάς τους φοιτητές και να αγαπάτε αυτό που κάνετε. Ασχολείστε με ένα πολύ φανταστικό αντικείμενο που είναι η γη, έτσι είστε γεωπόνοι. Εσείς θα κατευθύνετε τη νέα τη πολιτική, στα δικά σας χέρια θα πέσουν οι αγρότες, οι οποίοι αυτή τη στιγμή δεν είναι σε καλή μοίρα. Δεν είναι σε καλή μοίρα γιατί έχουν τεράστιες αλλαγές. Αλλαγές κλιματικές, αλλαγές γεωπολιτικές και πολλά στρατηγικές. Εσείς λοιπόν θα είστε οι επόμενοι σύμμαχοι των αγροτών. Το μέτρο 16 δίνει δυνατότητα ανάπτυξης τέτοιων ιδεών και τέτοιας κατεύθυνσης προς τους παραγωγούς που θα εμπιστευτούν τη γνώση σας. Σας ευχαριστώ για μια φορά που σας λέμε εδώ.